Τελευταία, η ζωή είναι ήρεμη. Και ταυτόχρονα έντονη. Ακροβατώ μεταξύ περιόδων έντονης ζωής στην πόλη και γαλήνης ησυχίας στη φύση. Χαίρομαι να έχω κοντά μου άτομα εκφραστικά που αφήνονται στη ζωή και απολαμβάνουν τα μικρά πράγματα. Είναι ωραίο να ακούς και να φροντίζεις το σώμα σου. Να τρως σωστά, να τροφοδοτείς το μυαλό σου με εμπνευσμένες πληροφορίες, να σε αγαπάς. Ξαναδιαβάζω αυτό το βιβλίο, το οποίο με βοήθησε να ζήσω πιο συνειδητά την προηγούμενη χρονιά. Αυτή τη φορά κρατάω σημειώσεις. Το μυαλό είναι σαν ένας κήπος. Θέλει προσπάθεια για να τον κρατήσεις καθαρό. Οι σκέψεις σου γίνονται πράξεις. Αυτές γίνονται συνήθειες και αυτές συνθέτουν το χαρακτήρα σου. Έτσι, χτίζεις μέσα στον χρόνο το πεπρωμένο σου. Δεν υπάρχει πολυτέλεια του να αφήνεις αρνητικές σκέψεις να σε επηρεάζουν. Εάν το επιτρέψεις, υπάρχει ο κίνδυνος να κολλήσεις ή και ο θελός. Οπότε, η δουλειά είναι διάβασμα, μουσική, χορός, εργασία, στοχοθέτηση. Μετά από γεμάτες περιόδους, κάνω μεγάλα διαλύματα στη φύση. Ρίχνω τους ρυθμούς μου. Είναι ένας τρόπος μου για να βρω πώς να ζω καλύτερα. Κάνω, αισθάνομαι και μετά παίρνω απόσταση. Στοχάζομαι, ακούω το σώμα μου και πάλι από την αρχή.
πιο συνειδητά αυτή τη φορά. Έμαθα πως πέθανε ο αγαπημένος μου καθηγητής. Ήθελα από καιρό να επικοινωνήσω ξανά μαζί του. Άργησα. Με είχε εμπνεύσει να ξεκινήσω να διαβάζω βιβλία, να ασχολούμαι ενεργά με τον κόσμο, να ζω με χαρά το τώρα. Τουλάχιστον γνωρίζω πως έζησε συνειδητά και με πληρότητα τη ζωή του. Άραγε, πόσοι ζουν την καθημερινότητά τους σκεπτόμενοι πως η ζωή μπορεί να τελειώσει οποιαδήποτε στιγμή. Ο χρόνος και οι στιγμές περνάνε και δεν επιστρέφουν πίσω. Σε χι χρόνια, οι άνθρωποι που έχεις τώρα δεν θα υπάρχουν. Το ίδιο κι εσύ. Εάν ξυπνούσες ένα πρωινό και ήξερες πως είναι η τελευταία σου ημέρα, τι θα έκανες? Τύπωσα φωτογραφίες μου από τα τριγύρω μέρη και τους αγαπημένους μου ανθρώπους για να μου θυμίζουν το πόση ομορφιά υπάρχει εκεί έξω. Αρκεί να βγω από την πόρτα μου και να την αναζητήσω. Οι ζεστές ημέρες πλησιάζουν.